τη διαμαρτυρία και τη δυσαρέσκεια για όσα οργανώνονται αύριο, αν δεν κάνω λάθος, από το θυμάστε το πρόγραμμα με τις memories, αναμνήσεις από την κατοχή τη Γερμανία. Έχουμε και ένα τι ρομαντικό που ακούγεται. Νίκο, ο παππούς σου, αναμνήσεις. 41-45, τι ωραίες αναμνήσεις. Κι εγώ όταν το σπίτι και εκτελούσανε την αδερφή του, ανάμνηση. Ακόμη και ο τρόπος, memory, θύμησες, είναι πιασάρικος, σε παραπέμπει αλλού. Λοιπόν, αύριο έχει διαδικτυακή μερίδα, όπως έχει πει το Εθνικό Συμβούλιο Διεκδίκηση με Στοιχεία των Οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Το πρόγραμμα είναι συγχρηματοδοτούμενο από το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών με συγκεκριμένη στόχευση. Και λέει και άλλα πολλά, υπενθυμίζοντας όλη την ιστορία και την προϊστορία όλων όσων προσπαθούν με έναν τρόπο να μπουν από την πίσω πόρτα για να ξαναγράψουμε, είναι της εποχής, την ιστορία όλοι μαζί, τραγικές μνήμες και θύμησες τραγικές. Το τραγικές είναι έτσι. Καλημερίζω το συγγραμματέα λοιπόν του Εθνικού Συμβουλίου, το οποίο και αυτή τη φορά σε όλους τους τόνους και προς όλες κατευθύνσεις υπενθυμίζει για να μπέσει κανείς στην παγίδα. Το άσχημο βεβαίως είναι ότι πάλι εμπλέκονται πανεπιστήμια. Με το Ρίχτερ ήταν της Κρήτης, τώρα είναι το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Καλημέρα, κύριε Σιγκελάκη. Καλημέρα, κύριε Σαχίνη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και τα άμεσα αντανακλαστικά σας. Για πείτε μου, κύριε Σιγκελάκη, θα μπορούσε κάποιος να αντιτείνει ότι καλά ρε παιδί μου, δεν περιμένετε να δείτε τι είναι αυτή η διαδικτυακή ημερίδα και γιατί δεν παρεμβαίνετε σε αυτή και βγαίνετε και την καταγγέλλετε. Κάνατε μια πολύ καλή εισαγωγή που δείξατε ουσιαστικά ποιο είναι το πλαίσιο, ποιος είναι ο σκοπός, σε ποιο ευρύτερο εγχείρημα εντάσσεται αυτή η προσπάθεια του γερμανικού κράτους. Γιατί να μην έχουμε καμία ψευδέστηση, πρόκειται για προσπάθεια έμπνευσης και χρηματοδότησης του Βερολίνου, η οποία ήρθε πότε? Ήρθε αμέσως μετά την επίσκεψη του Ιωάκιμ Γκάουκ στην Ελλάδα, που είχε ως σκοπό έτσι με ένα χτύπημα στην πλάτη με δύο καλά λόγια να κλείσει τις πληγές, και εξαγγέλθηκε ότι θα προχωρήσει η Γερμανία, εξαγγέλθηκε τότε από τον ίδιο τον Ιωάκιμ Γκάουκ, παρουσία μάλιστα του αέμνηστου Προέδρου Κάρολου Παπούλια, εξαγγέλθηκε λοιπόν ότι η Γερμανία θα προχωρήσει σε κινήσεις επεξεργασίας της μνήμης και επούλωσης των τραυμάτων. Εμείς λοιπόν τότε, από τότε το παρακολουθούμε, το γνωρίζετε, σειρά ανακοινώσεων, παρεμβάσεων, πολλές φορές και κινητοποιήσεων, παρουσία του Γερμανού πρέσβη, για να πούμε ότι όλες αυτές οι πρωτοβουλίες υπηρετούν ένα και μόνο σκοπό. Τη στρατηγική που έχει η Γερμανία από το 14 και μετά να ενταφιάσει πάση θυσία και άρον-άρον τη διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών. Μέχρι τότε υπήρχε μια, αν θέλετε, αμφιθυμία, μια διχογνωμία, μια άλλη λογική που έλεγε ότι όταν θα υπογράψουμε κάποια στιγμή συνθήκη ειρήνης με την Ελλάδα και τότε θα λυθεί το θέμα. Από το 2014 και μετά, και σε αυτό είχε εγκαίρως αντιδράσει ο πρόεδρός μας, ο αείμνηστος Μανώλης Ογλέζος, προκαλώντας το Σόιμπλε επ' αυτού, είχε αντιδράσει στο εξής, ότι άλλαξε η πολιτική της Γερμανίας, η στρατηγική, και είπε ότι πλέον δεν υπάρχει θέμα αποζημιώσεων, επανορθώσεων, είναι νομικά και πολιτικά λήξαν. Το θεωρεί. Τις θυμάστε τις επίσημες ανακοινώσεις, και όποτε έρχεται η Μέρκελ στην Ελλάδα, πριν έρθει αναγγέλει ο εκπρόσωπός της αυτή την αυθαίρετη, ατεκμηρίωτη και αυταρχική λογική ότι έκλεισε το θέμα, γιατί έτσι το αποφάσισε μονομερώς η Γερμανία. Ήρθε λοιπόν αυτό το πρόγραμμα μαζί και μετά τις άλλες πρωτοβουλίες, Ελληνογερμανικό Ίδρυμα Νεολαίας, Ταμείο για το Μέλλον κτλ., για να επουλώσει τις πληγές, να επεξεργαστεί τη μνήμη, να την κάνει διαφορετική και να περάσει προς τα έξω και προς το εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδας, και αυτό είναι το πιο επικίνδυνο, μια ανώδυνη εκδοχή της ιστορίας της κατοχής και της αντίστασης, ανώδυνη για τη Γερμανία και τις ευθύνες της που δεν λέει να αναλάβει για τα ναζιστικά εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που διέπραξε το Τρίτο Ράιχ. Απέναντι σε αυτό δεν μπορούμε να σιωπήσουμε. Αντίθετα, αποκαλύψαμε από την πρώτη στιγμή, αν θέλετε,
της επέλασης που έκανε και διάλεξαν μια συμβολική ημερομηνία 25 Νοεμβρίου του 2020 στην επέτειο του Γοργοποτάμου, ξέρετε, δεν κάνουν τίποτα τυχαίο οι Γερμανοί, έκαναν την πρώτη ημερίδα στη διαδικτυακή στο Βερολίνο, συνέχισαν μετά στην Ελλάδα και βλέπουμε, στην αρχή μας λέγανε ότι το κάνουν και γιατί δεν γνωρίζουν οι Γερμανοί, οι μαθητές αλλά και η κοινωνία τα εγκλήματα του Τρίτου Ράιχ στην Ελλάδα. Στην πορεία ο ίδιος ο επικεφαλής, ο κύριος Αποστολόπουλος του προγράμματος, ομολόγησε ότι το ενδιαφέρον των γερμανικών σχολείων και εκπαιδευτικών να μετάσχουν στο πρόγραμμα είναι περιορισμένο και δεν φαίνεται να έχουν και καμία ιδιαίτερη ζέση οι υπεύθυνοι του προγράμματος για να ενημερώσουν, να διαφωτίσουν τη γερμανική κοινωνία για τα φοβερά εγκλήματα του Τρίτου Ράιχ στην Ελλάδα. Αντίθετα, επικεντρώνονται στο πώς θα διαφωτίσουν εντός πολλών εισαγωγικών την ελληνική κοινωνία με βάση τις δικές τους απόψεις, τις φιλικές προς το γερμανικό κράτος. Δεν μου λέτε, κύριε Σιγκελάκη, στην ουσία αύριο αυτή η ιστορία πιστοποιεί το ίδιο το πρόγραμμα? Στην ουσία αύριο, όπως το λένε και αυτοί, μπροστά στην πρόσκλησή τους, σκοπός της, λέει, είναι η επιστημονική αποτίμηση, επιβεβαιωτική ή κριτική της εγκυρότητας και της λειτουργικότητας του εκπαιδευτικού προγράμματος μνήμης από την κατοχή στην Ελλάδα MOG του Freie Universität Berlin και ειδικότερα επιστημολογικές, ιστοριογραφικές, διδακτικές, παιδαγωγικές παραδοχές και παράμετροι του, με γνώμονα, το τονίζουμε, την ενδεχόμενη εφαρμογή του στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Δεν απογοητεύτηκαν από την απάντηση που έδωσε η Υφυπουργός Παιδείας Ζέτα, η μακρή ερώτηση πριν από ένα περίπου χρόνο του βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, Βασίλη Κεγκέρογλου, μια ερώτηση που ήρθε μετά από ερωτήσεις τόσο του ΣΥΡΙΖΑ, του ΚΚΕ, του ΜΕΡΑ25, έτσι σκληρές ερωτήσεις. Και τότε λοιπόν αποφάσισε να απαντήσει η κυβέρνηση ότι δεν είχε δοθεί καμία άδεια, ούτε καν είχε γίνει έτοιμα προς την κυβέρνηση και σε κάθε περίπτωση έλεγε η κυρία Μακρύ ότι το Υπουργείο Παιδείας με άλλη διαδικασία παράγει συγγράμματα και εκπαιδευτικό υλικό και άφηνε να εννοηθεί ότι η πόρτα είναι κλειστή. Επανήλθε το φθινόπωρο το πρόγραμμα, οι Γερμανοί επανήλθαν, μας ενημέρωσαν ότι, και ξέρετε ποιο είναι το άσχημο, η ενημέρωση που κάνανε το φθινόπωρο το Σεπτέμβριο, αν δεν κάνω λάθος, ότι υπέβαλαν τελικά αίτηση, διανεμήθηκε από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Δεν ξέρω αν αυτό είναι προάγγελος αλλαγής στάσης της κυβέρνησης μετά τις εκλογές, δεν ξέρω. Είμαστε πολύ επιφυλακτικοί και πολύ ανήσυχοι γι' αυτό. Λοιπόν, και στην πορεία, μαλακώνοντας λίγο το λόγο, ξέρετε, τα έχουμε πει στις εκπομπές σας, τα έχετε αναδείξει και σε τηλεοπτικές εκπομπές, αλλά και σε ένα κείμενο που σας είχαμε στείλει πριν από μερικούς μήνες, με συναγωνιστές, τον Χαρίλαο τον Ερμίδη, τον Δημήτρη τον Βλαχο πάνω και τον συνονόματο θείο μου, τον Αστονόδη Σιγκελάκη, είχαμε γράψει αυτό ακριβώς, ότι είχαμε τεκμηριώσει πώς το πρόγραμμα παραχαράσει την ιστορία, υποτιμά τη συμβολή της αντίστασης και της θυσίας του ελληνικού λαού στον αγώνα ενάντια στον ναζισμό-φασισμό και ότι σκύβει με κατανόηση στην πλευρά των δήμιων του άξονα, επιδιώκοντας την οριστική ματέωση του αγώνα για τις γερμανικές οφειλές. Είχαμε πει πολλά χαρακτηριστικά παραδείγματα από το ότι επικαλούνται τον Γκέμπελς για το λοιμό της κατοχής στην Αθήνα, ότι αφού το λέει ο Γκέμπελς ότι φταίνει οι Βρετανοί φταίνε. Δευτερευόντως, τριτευόντως φταίει το Τρίτο Ράιχ και οι κατακτητές γενικότερα. Ή άλλα ανατριχιαστικά, ότι φταίει η αντίσταση που για τα ολοκαυτώματα, ή το γεγονός ότι αυτά, ξέρετε, στην πορεία νύχτα, μετά από μήνες σφυροκοπήματος δικού μας και πάντως μετά την επιστολή μας στο Υπουργείο Παιδείας, την άνοιξη λοιπόν του 20, αφού στείλαμε το Φεβρουάριο την επιστολή στο Υπουργείο Παιδείας, είδαμε λοιπόν μετά ότι προχώρησαν εν κρυπτό και χωρίς να ζητήσουν συγγνώμη, αλλά ούτε να εξηγήσουν τους λόγους, σε μια μερική διόρθωση των επίμαχων κειμένων.
Κόψαν δηλαδή τις γωνίες που προκαλούν τον Γκέμπελς, στην αρχή αλλάξαν αυτό που έλεγε, μετά το κόψαν τελείως. Κάναν αναπροσαρμογές για να δείξουν ένα καλό πρόσωπο προς τα έξω, γιατί θορυβήθηκαν που σπεύσαμε εμείς να το καταγγείλουμε στη Βουλή και στο Υπουργείο Παιδείας. Και επανήλθαμε εμείς. Παρά λοιπόν αυτές τις αλλαγές που κάνανε, θυμάστε πριν μερικούς μήνες, ότι πέρσι μάλλον τέτοιο καιρό, με αφορμή τη μάχη της Κρήτης, ότι τεκμηριώσαμε ότι λείπει από το χρονολόγιο του ΜΟΓ η κάθε αναφορά στον παλαϊκό ξεσηκωμό, την αθόρμητη και ηρωική συμμετοχή των απλών πολιτών, των αστράτευτων μαχητών της μάχης της Κρήτης. Μέρες που είναι κιόλας. Μέρες που είναι. Τεκμηριώσαμε ότι λείπουν οι ομαδικές εκτελέσεις πολιτών από το Τρίτο Ράιχ. 2.000 εκτέλεσε το Τρίτο Ράιχ από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο του 1941, στην Κρήτη μόνο. Είπαμε πόσο, τι πρόκληση είναι να λείπει το ολοκαύτωμα των χωριών της Βιάννου και μαζί με αυτό το ολοκαύτωμα της Καλής Οικιάς, του Καλλικράτη και πολλών άλλων στην Κρήτη. Και μαζί με αυτό να λείπουν το ολοκαύτωμα του Κομμένου, της Μουσιωτίτσας, των Λυγκιάδων, έτσι όλης της Ελλάδας λείπαν από το χρονολόγιο. Αντίθετα, περιλαμβανόταν στο χρονολόγιο η επίσκεψη του Μουσολίνη στην Αθήνα, στην Ακρόπολη, ήταν τόσο σημαντική. Αντιλαμβάνεστε. Και εν κατακλείδη, υπήρχε και μία ένσταση, μία πολύ ωραία φράση που είπε ο καθηγητής ο Γιώργος ο Μαργαρίτης, ότι οι ενστάσεις μας αναφέρονται στο σύνολο του προγράμματος. Ως αντίληψη, ως στόχευση, ως διδακτικό εργαλείο εντός εισαγωγικών και ως επιστημονικό έργο εντός εισαγωγικών. Είναι δηλαδή μια συνολική θεώρηση η οποία χρησιμοποιείται προκειμένου να υπηρετήσει την στρατηγική του Γερμανικού Υπουργείου Εξωτερικών να ενταφιάσει το ζήτημα των γερμανικών οφειλών. Ξέρετε, το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών διαχρονικά στην εκτέλεση αυτών των προγραμμάτων μιλάει για να δημιουργήσουμε μια κοινή κουλτούρα αναμνήσεων ώστε να συνταλλεστούν εμφανή δείγματα συμφιλίωσης. Δηλαδή, να δημιουργήσουμε μια κουλτούρα αναμνήσεων. Πώς, αφού το γερμανικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα περίπου αγνοεί το τι έχει συμβεί στην Ελλάδα, δε, επί κατοχής. Ένα. Δύο. Τι ακριβώς κουλτούρα αναμνήσεων. Αυτό ακούγεται έτσι πολύ, επιτρέψτε μου, θα το πω, ρομαντικό, ερωτικό. Τι κουλτούρα αναμνήσεων. Τι ωραία έκφραση, ρε παιδί μου. Έτσι είναι πολύ αφαιρετική, ωραία, αλλά η ομή σκληρή πραγματικότητα που πήγε αυτή τη χώρα, και το λέω για τους νεότερους, 50 χρόνια πίσω, που δεν είχε υψικάμινο να φτιάξει μέταλλο, είναι άλλη. Ακριβώς, γιατί μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα μετά τη λήξη της κατοχής θύμιζε κρανίου τόπο. Ήτανε ο χώρος, η χώρα η κατεστραμμένη. Και αυτή η Ελλάδα είπε για το γερμανικό χρέος, το γερμανικό χρέος να πάει πιο πίσω για να ανακοδημωθεί η Γερμανία. Η κατεστραμμένη έτσι. Ελλάδα, η Ελλάδα που ήταν γεμάτη μαυροφορεμένες γυναίκες και λιπόσαρκα παιδιά, που έλειπαν οι νέοι, οι άντρες για να, και ο πληθυσμός, ο δυναμικός που θα την ανοικοδομούσε, είχε τη μεγαλοψυχία το 1953 να συνυπογράψει τη συνθήκη του Λονδίνου, η οποία έδινε τη δυνατότητα στη Γερμανία να κουρέψει το χρέος της, το εξωτερικό της χρέος κατά 62,5%, να συνδέσει την υποπληρωμή του υπόλοιπου με ρήτρα ανάπτυξης. Ποια πράγματα, αυτά που αρνήθηκε δηλαδή ο Σόιμπλε και ο Σόλτς στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα ακόμα να είμαστε στη μέγενη του μνημονίου και της μεταμνημονιακής επιτήρησης και δεν ξέρω πότε θα καταφέρουμε να βγούμε λοιπόν από αυτή τη στενοπό που μας έχουν καταδικάσει. Έτσι θα ήταν και η Γερμανία αν δεν είχαμε δώσει το δικαίωμα με την συνθήκη του Λονδίνου. Και επίσης συμφωνήσαμε τότε και το συνπέγραψε η Γερμανία ότι το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων και επανορθώσεων θα συζητηθεί αμέσως μετά την επανένωσή της και τη σύναψη συνθήκης ειρήνης. Έχουμε από το 1990 που επισυνέβη η επανένωση της Γερμανίας, έχουν περάσει 32 χρόνια και βλέπουμε με θλίψη να μετέρχεται διαφόρων τακτικών, χρησιμοποιεί τεχνάσματα πολιτικά και νομικά για να απεκδηθεί της ευθύνης της. Σε αυτή λοιπόν την κατεύθυνση πιάνει η δουλειά του Υπουργείου Εξωτερικών. Ξέρετε, κύριε Σαχίνη, δεν σας προκαλεί εντύπωση ότι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα
εκπαιδευτικό, πολιτιστικό, έτσι. Αντί να είναι δουλειά του Υπουργείου Πολιτισμού, να ας πούμε ότι ήταν καλό πρόγραμμα και έπρεπε να γίνει. Δεν θα έπρεπε ίσως το Υπουργείο Πολιτισμού να το χρηματοδοτήσει? Το γεγονός και μόνο ότι το χρηματοδοτεί το Υπουργείο Εξωτερικών έχει να κάνει βέβαια και με τις δημοσιονομικές λογικές της Γερμανίας, γιατί δικαιολογείται, μπαίνει στον αντίστοιχο κωδικό που έχει να κάνει με τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Δηλαδή δεν τηρούν καν τα προσχήματα. Και επίσης υπάρχει και κάτι άλλο, ότι είναι η ομή δήλωση του Γερμανού, του εκπροσώπου του Γερμανικού Υπουργείου Εξωτερικών Ράινερ Μπρόιλ στις 4 Σεκ του 2019, αμέσως μετά την επίδοση της ρηματικής διακοίνωσης από την Ελλάδα, στην οποία, αφού λέει ότι το θέμα των πολεμικών αποζημιώσεων έχει κλείσει οριστικά, χωρίς να μας λέει, όπως έλεγε ο Μανώλης ο Γλέζος, πείτε μας λοιπόν, αφού έχει κλείσει, ήταν ανοιχτό. Πότε έκλεισε και με ποιο τρόπο? Δεν το λένε αυτό. Συνεχίζει όμως ο Ράινερ Μπρόιλ και λέει με εισαγωγικά, αυτό δεν αποκλείει το να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε προκειμένου να δημιουργήσουμε μια κοινή κουλτούρα αναμνήσεων ώστε να συντελεστούν εμφανή δείγματα συμφιλίωσης. Αν αυτό δεν είναι μια κοινική ομολογία του γερμανικού κράτους για το ρόλο που έχουν οι πρωτοβουλίες αυτές ψευδεπίγραφης συμφιλίωσης χωρίς δικαιοσύνη, τότε τι είναι? Θέλω να απαντήσετε στο φίλο το Θεμιστοκλή που λέει: ερώτηση στον αξιότιμο καλεσμένο σας. Είμαστε σίγουροι, λέει κύριε Σιγκελάκη, ότι πίσω από κλειστές πόρτες με κάποιο τρόπο δεν έχει λήξει το θέμα των επανορθώσεων, αποζημιώσεων, όπως θέλετε πέτε το, με νομική μάλιστα εξασφάλιση για τη Γερμανία? Θα πέφτατε, λέει, από τα σύννεφα, από όσο ξέρω εγώ, και μετά θα απαντήσω ο κύριος Σιγκελάκης, ό,τι και να λέμε για τις διαχρονικές ευθύνες των ελληνικών κυβερνήσεων, δεν νομίζω ότι υπάρχει ούτε μία ελληνική κυβέρνηση που να έχει παραιτηθεί των αξιώσεων. Το ότι δεν ενεργοποιείται είναι άλλο θέμα, αλλά κύριε Σιγκελάκη, εσείς. Συμφωνούμε απόλυτα, κύριε Σαχίνη, είναι απολύτως ξεκάθαρο και παραπέμπω σε γεγονότα. Είμαστε στο Νοέμβριο του 1966. Η κυβέρνηση των αποστατών τότε, προσπαθώντας να φιλοτεχνήσει ένα πατριωτικό προφίλ, προβαίνει σε κάποιες κινήσεις, απελευθερώνει ανάπηρους από τα ξερονήσια και επιδίδει ρηματική διακοίνωση στη Γερμανία, στη γερμανική κυβέρνηση, στην κυβέρνηση της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας, έχει και αυτό τη σημασία του, για το ζήτημα των γερμανικών οφειλών. Απαντά η πρεσβεία της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας Γερμανίας στην Ελλάδα στις 31 Μαρτίου του 1967, ακριβώς 3 εβδομάδες πριν την έλευση της Χούντας. Τι δείχνει αυτό? Ότι, γιατί απάντησε τότε? Γιατί προφανώς οι Αμερικάνοι έκαναν το πραξικόπημα εδώ τη Χούντα και οι Γερμανοί δεν γνώριζαν. Αν γνώριζαν, δεν θα είχαν απαντήσει. Και τι απαντούν? Απαντούν το εξής καταπληκτικό. Ουδέποτε θεώρησε η Γερμανία ότι η Ελλάδα έχει παραιτηθεί των αξιώσεών της. Και ξέρετε, αυτό το φοβερό, όταν στην αρχή του μνημονίου κυκλοφορούσαν οι φήμες ότι κάτι έχει γίνει και ο κόσμος ήταν ευλόγως αγανακτισμένος από την σκληρή πολιτική λιτότητας, διέρεαν σενάρια και φήμες από την γερμανική πρεσβεία στην Αθήνα ότι τι φωνάζετε για τις αποζημιώσεις αφού οι δικοί σας τις ξεπούλησαν, με αυτούς να τα βάλετε. Και πολλοί λοιπόν το είχαν πιστέψει και ετοιμάζανε κρεμάλες στο Σύνταγμα. Λοιπόν, μέχρι που βγήκε τότε το Βήμα και έβγαλε αυτή την αποκάλυψη που τη γνωρίζαμε και δεν υπήρξε καμία απάντηση από τη γερμανική κυβέρνηση. Αλλά μην πάμε μόνο πίσω, ας έρθουμε πιο μπροστά. Φεβρουάριος 2014 και Ιούνιος 2019. Απαντάει η επιστημονική υπηρεσία της Bundestag σε ερώτημα του Die Linke και λέει ότι οι αξιώσεις της Ελλάδας είναι τεκμηριωμένες και απαράγραπτες. Η Ελλάδα ουδέποτε έχει παραιτηθεί. Μάλιστα στην ανακοίνωση του 19, στο πόρισμα του 19, οι Γερμανοί λένε, η επιστημονική υπηρεσία του Γερμανικού Ομοσπονδιακού Κοινοβουλίου, όχι κάποιος άσχετος, λένε ότι αντιπαραβάλλουν την Ελλάδα με την Πολωνία και λένε ναι, ζητάει και η Πολωνία, αλλά η Πολωνία έχει παραιτηθεί 2 φορές. Η Ελλάδα ποτέ. Επομένως, νομίζω ότι το θέμα αυτό έχει κλείσει. Υπάρχουν και πολλές άλλες δηλώσεις Γερμανών που πριν το 2014 που έδειχναν ότι το αναγνωρίζουν το ζήτημα αυτό. Απάντηση Γερμανού Υπουργού στον Ανδρέα Πανδρέου στο ταξίδι του το 1965 που παρέπεμπε στην επανένωση της Γερμανίας για τη λύση του θέματος.
πλήθος τεκμηρίων έχουμε που αποδεικνύουν ότι καμία απαραίτηση δεν υπάρχει, έστω και αν οι ευθύνες των κυβερνήσεων της Ελλάδας διαχρονικά είναι κολοσιές, υπογραφή δεν υπήρξε, το θέμα παραμένει ανοιχτό. Τα παιχνίδια αυτά θα ξεχάσει η γερμανική πρεσβεία και να ασχοληθεί με την ουσία του ζητήματος, ότι δεν μπορεί να υπάρξει συμφιλίωση χωρίς δικαιοσύνη. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα τα παρακολουθούμε, κύριε Συγκελάκη. Αν μου επιτρέπετε, βεβαίως, κύριε Σαχίνη, ήθελα να κλείσω λέγοντας ότι, ξέρετε, το κίνημα διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών δεν κάθεται ήσυχο. Θα σας πω ενδεικτικά τι θα γίνει τις επόμενες τέσσερις μέρες. Λοιπόν, τρεις μέρες. Σήμερα, το 7.30 ώρα το απόγευμα στην Αταλάντη, γίνεται ετήσιο μνημόσυνο για τους Αταλαντινούς πατριώτες που εκτέλεσαν οι Ιταλοί κατακτητές. Οι Ιταλοί, ναι, ναι. Οι Ιταλοί δεν ήταν καλά παιδιά, οι Ιταλοί, το γνωρίζουμε, με αυτά που κάνανε στο Δομένικο, στην Τζαριτζάνη και σε άλλα σημεία και στην Αταλάντη. Αλλά βέβαια μην ξεχνάμε ότι συνυπεύθυνοι, για να μην πούμε την κύρια ευθύνη για τα εγκλήματα αυτά, είχαν οι Γερμανοί. Γιατί οι Ιταλοί είχαν χάσει στον πόλεμο από εμάς και δεν θα ερχόνταν εδώ αν δεν τους το επέτρεπαν οι Γερμανοί, οι οποίοι τους δώσανε και ένα κομμάτι της Ελλάδας. Όπως συνυπεύθυνοι για τα βουλγαρικά εγκλήματα είναι επίσης οι Γερμανοί, αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Σε 7.30 ώρα λοιπόν γίνεται μνημόσυνο με συμμετοχή και του Μητροπολίτη, του Σημεών και του βεβαίως ο Δήμος το οργανώνει. Θα έχω την τιμή να μιλήσω εκεί και θα είμαι εκεί μαζί με τον επιζώντα της κατοχής, τον Αθανάσιο Φροντιστή, ο οποίος είναι ένα δραστήριο μέλος του Εθνικού Συμβουλίου. Την Κυριακή στις 12 στο Σπίτι του Πολιτισμού στο Ρέθυμνο παρουσιάζεται το βιβλίο του Γιώργου Σταράκη «Η άτακτη στον ομό Ρεθύμνης». Πολύ σημαντικό βιβλίο. Μάλιστα ο Γιώργος Σταράκης... Ακαταπώνητος ο Γιώργος Σταράκης. Ακαταπώνητος και μου ζήτησε να σας προσκαλέσω στην εκδήλωση αυτή. Θα είναι και ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης. Πολύ σημαντική παρουσία του και σημαντικοί συναγωνιστές. Τη Δευτέρα, 7.30 ώρα στο Ζωγράφου, στη Βίλα Ζωγράφου θα γίνει παρουσίαση του βιβλίου του Δημήτρη Βλαχοπάνου για το ολοκαύτωμα του Κομμένου με πλήθος πολύ σημαντικών ομιλητών. Μιλάμε για δεκάδες εκδηλώσεις που γίνονται μέσα στο Μάιο σε όλη την Ελλάδα. Αν λοιπόν νομίζουν οι φίλοι μας οι Γερμανοί ότι με αυτά τα τερτύπια και μάλιστα με τα φτιασιδώματα και λίγο να βελτιώσουμε και λίγο να γράψουμε και για την ότι δεν μπορεί να υπάρξει συμφιλίωση χωρίς δικαιοσύνη, αλλά στην ουσία υπηρετούμε το θάψιμο των γερμανικών οφειλών. Αν νομίζουν λοιπόν, αν νομίζει το Βερολίνο ότι με αυτόν τον τρόπο θα κάμψει το κίνημα διεκδίκησης, αυτά πατάτε. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω, θα τα ξαναλέμε συχνά πυκνά, κύριε Συγκελάκη.